Παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με το Clash of Clans. Είμαι τα λεφτά. Beach Μάγι. Τα έχω λεφτά. Ας πάμε λίγο στο άλλο μέρο. Ωραία παιδιά. Με έχει πολεμήσει κανεί. Σπάμε για έναν πόλεμο. Έχω πόσα χρόνια που το παίζω το Clash of Clans. Σχεδόν 2. 2 ναι, σίγουρα. Δεν κάνεις έτσι ρε bitch. Αχ, έχασα. Αχ, ρε φίλε. Γιατί άλλο. Γιατί χάρω πάντα. Δεν το πιστεύω. Θα με νικήσει. Ωραία φίλε. Ωραία παιδιά. Έχω 932 κύπελα. Μονίδησε ένα στέλνει. Εγώ το πιστεύω. Δεν είναι και δίκιο αυτό. Τώρα θα δελευτεί. Περιμένετε λίγο παιδιά. Ωραία. Για βγάλουμε και αυτά και αυτά. Και θα βάλουμε παρπάρια. Παρπάρια μόνο. Ναι, αυτή η φωνή με τρελαίνει. Είναι φωνάρα. Περιμένω παιδιά. Τι θα κάνω τώρα, τι να αναβαθμίσω. Αν το κάνω αυτό level 3 θα είναι ωραίο. Το έχω level 2. Αυτό level 3. Όχι, δεν έχω. Ναι. Ακόμα ούτε level 2 δεν το έχω κάνει αυτό. Το reprise. Με το τους. Με το με το καλά παιδιά, αυτό θέλει πολλά. Παιδιά, αυτό θα μας μοιάζει και δεν μοιάζει καθόλου.
Παιδιά, μπλέξαμε. Μπλέξαμε άσχημα. Παιδιά. Ας κάνουμε αυτό το λεβιδίο γι' αυτό. Ρε κάμω και σε πάει κάτω εκεί! Τι έχεις εδώ! Παιδιά, γεια σας, να σας κάνω και ένα κολοδάχτυλο. Κάμω και γιατί μιλάς, γιατί πολύ πολλά σε μένα πάντα, εντάξει. Φύγε ρε! Με ντοροντάτε. Γιατί γελάς τώρα, γιατί γελάς, γιατί έτσι. Ψάψα το Angel μου περάσει, να μου αρέσει. Φύγε ρε! Ρε γαμώ την πουτάνα σου. Σαν να τις νομίζεις ρε. Άουτς, άσε με.